Βρε Μίτσο, πού είσαι? Ένα βίντεο δεν κάναμε, κοντάμε μερικοί. Δεν κάναμε ούτε ένα βιντεάκι. Πάει το λαδάκι στο αγιές. Και ένα βράδυ, βρε διάολο. Έχουμε ένα δαίμονα εδώ πέρα που σου έχει πάρει όλο το κρεβάτι. Βρε δαίμονα. Victoria. Άντε μωρή. Κύριε μου, κουρλάκο. Βρε ξύπνα. Μια μωρή. Βρε κουρλάκο. Βρε τι κάνεις, μυρίζεις με το κάτω. Βρε μανουλιό. Βρε μανουλιό. Ω μωρή το ψημένο. Αγάπη μου, κάτσε εδώ βρε. Κάτσε βρε διάολε. Ταϊάννα, κοιμάται ο γάτος σου για 15 ώρες και μετά τον δαγκώνει. Ναι το παιδί. Πολλά τώρα ζητάς. Θα σου κάνει και ηρεμία ο γάτος. Λοιπόν, για να δούμε, πάρε και εσύ το βιντεάκι να δούμε πώς έχω στολίσει και εγώ σήμερα. Μήπως είμαι λίγο Amy. Ωραία Amy. Μήπως σου λείπει ένας όγκος. Μήπως μου λείπει ένας όγκος. Μήπως πρέπει να βάλω. Μια περούκα. Ναι. Γιατί αυτό είναι το δικό μου το φυσικό το μαλλί. Όλο αυτό δικό μου. Έφερε τόσο. Και πήρε βιταμίνα. Πήγες μόνο για λούσιμο. Πήρα βιταμίνα. Μόνο λούσιμο. Ναι ρε. Παίξε το λούσιμό σου. Το λούσιμο μου ή το ντύσιμο μου? Ωραία. Ωραία κουρλά, εδώ είσαι. Ωραία όλα. Θα μείνεις εδώ και δεν θα πας Ελλάδα. No, we're taking video. Έλα. Αυτός είναι ένας Έλληνας και λέει Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο κύριος. Η Amy Winehouse, η Νυφούλα και η Βικτόρια. Και η Νυφούλα και η Βικτόρια. We'll call you the bride. The bride? Yes, because whenever we come and were you eating brains? Fried brains? Ωραία, είναι πολλά. You like them? Sweet. Yeah? Okay. Goodbye. Goodbye, amor. Come on,